Όλη η παρέα είναι εκεί, κάθε μέρα είναι γιορτή. Στα εύκολα, στα δύσκολα, στα ξαφνικά διαγωνίσματα. Μες στην τάξη ησυχία, να μιλήσεις αμαρτία. Κι άμα κάνεις και σκονάκι, θα σε πάνε στο λυκειάρχη. Λοιπόν, αυτό με το ξαφνικά διαγωνίσματα είναι... πρέπει να το φτιάξεις. Θα το φτιάξω. Πάντως είναι πολύ ωραίο. Κανένα σχολείο δεν έχει το δικό του τραγούδι. Καλό είναι, μωρέ. Μάρκο, σου είπα ότι λυπάμαι πραγματικά για ό,τι έγινε. Λυπάμαι πολύ. Δεν πειράζει. Εγώ είμαι ο βλάκας που το έχαψα. Έτσι κι αλλιώς, ποιος θα το πίστευε ότι εγώ με μια κιθάρα θα κάνω CD. Θα κάνεις. Στην ώρα σου. Λοιπόν, πρόσεξα αυτό το στιχάκι που σου κάνει, είναι πάρα πολύ ωραίο. Το άμα κάνεις και σκονάκι θα σε πας στο λυκειάρχη, αλλά μήπως πρέπει να συμπληρώσεις, άμα βγεις πρώτος, πού θα σε πάνε. Κάτσε να βγω πρώτος και βλέπουμε. Θα είσαι ο πρώτος που έγραψε ύμνο για σχολείο. Ναι. Ναι. Να σου πω και μ' αρέσει πολύ και αυτός ο ρυθμός που έχεις βάλει, το 5-8. 4-8 είναι. 4 είναι, καλά δεν θα τσακωθούμε τώρα για 1-8. Και ενορχιστρωτικά πώς το βλέπεις, να είναι φορτωμένο σαν συμφωνικό ή 3-4 οργανάκια. 3-4 οργανάκια. Μπούζουκο μπαγλαμά θα βάλεις. Τι λέει ρε πατέρα, τι μπούζουκο μπαγλαμά. Ροκ μπάντα είναι. Ροκ μπάντα, ναι. Ωραία. Κοίταξε, μάζε τη σκηνή να πάμε για φαγητό και μετά να συνοηθούμε για το ρεφρέν. Σημασία έχει το τραγούδι, έχει το ρεφρέν, Σε βοηθάω εγώ, ναι. Ναι. Από πού να αρχίσω? Απ' τη σαλάτα να αρχίσεις εσύ, ας θα βοηθήσω εγώ εδώ, πήγαινε. Όχι, βοηθάω εγώ εδώ. Δεν βοηθάς. Όχι, βοηθάω. Αν δεν βοηθάς έτσι. Βοηθάει, βοηθάει. Πήγαινε παιδί μου να φτιάξεις σαλάτα εσύ. Πήγαινε να φτιάξεις σαλάτα. Γεια σας. Είναι εδώ η Φιφή. Εδώ είμαι. Φίφη. Γεια. Ήρθα να σου πω, αν θέλεις, να πάμε μια βόλτα στην πλατεία. Αχ, δεν μπορώ, ετοιμαζόμαστε για φαγητό. Τι φαγητό έχετε? Μακαρόνια. Εντάξει. Μήπως θες να κάτσεις να... Θεέ μου. Όλη η παρέα είναι εκεί, κάθε μέρα είναι γιορτή. Στη χαρά, στη στεναχώρια, είναι εκεί η πολιτή. Μες στην τάξη ησυχία, να μιλήσεις αμαρτία. Κι άμα κάνεις και σκονάκι, θα έχεις πιάσει την ουσία. Πρωτολύκειο το λένε, κι άμα φύγουν όλοι κλαίνε. Μην ακούτε που γκρινιάζω, τα μαθητικά τα χρόνια δεν τα αλλάζω. Στο κομμάτι, πολύ καλύτερο. Με άκουσε γι' αυτό, δεν ήταν έτσι. Καλά, μου τα λες μετά. Όχι, γιατί ενορχιστρωτικά δεν έχει καμία σχέση. Είναι άλλο κομμάτι αυτό, δεν είναι. Άσε βρε Διονύση να ακούσουμε το παιδί τώρα. Τα μαθητικά τα χρόνια δεν τα αλλάζω. Εσύ, πολύ καλός είναι αυτός. Δεν του το είχα. Έλα κύριε Ευγένεια, άσε με, ζω τον ερωτά μου. Τώρα το θυμήθηκες. Παρακάτω κάθισε ένα πρωί και μου έκλεισε το μάτι μια κόλαση σωστή. Τι έγινε ρε, το σου αρέσει? Γιατί χασμουριέσαι? Δεν χασμουριέμαι ρε, χαλαρώνω. Φυσική και από τότε δεν με νοιάζει να ξυπνάω τόσο πρωί. Πρωτολύκειο το λένε. Ωραίο πρόγραμμα. Πληρώσαμε λεφτά γι' αυτό. Εγώ πλήρωσα, εσύ πλήρωσες. Δεν είναι και καμιά λουλουδού εδώ να... Μην το ξαναπείς αυτό, με ξέρουν εδώ. Κοίταζε πάνω. Δεν τα αλλάζω. Πρωτολύκειο το λένε, κι άμα φύγουν όλοι κλαίνε. Άρε τι ωραία που ήταν τα μαθητικά τα χρόνια. Σε ποιο σχολείο πήγες? Σε κανένα. Έχω βγάλει το μεγάλο σχολείο της ζωής.